Καλημέρα σας. Σας καλωσορίζουμε σε αυτή την ημερίδα του ΟΣΔΕΛ, όπου θα έχουμε την δυνατότητα αφενός να ενημερωθούμε για θέματα τεχνητής νοημοσύνης, αλλά κυρίως να συζητήσουμε όλα τα ενδιαφέροντα θέματα που άπτονται της τεχνητής νοημοσύνης στον χώρο του βιβλίου και του τύπου. Θα ξεκινήσουμε με δύο σύντομους χαιρετισμούς, αρχικά από τον πρόεδρο του Οργανισμού Συλλογικής Διαχείρισης, τον κύριο Αντώνη Καρατζά, και στη συνέχεια από τον Υφυπουργό, τον κύριο Φωτήλα. Καλημέρα σας. Καλή εβδομάδα και πολλές και θερμές ευχαριστίες για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Είναι Δευτέρα και είναι εντυπωσιακό σε μια ημερίδα για τα πνευματικά δικαιώματα του ΟΣΔΕΛ ότι είναι τόσος κόσμος και βεβαίως υπάρχει και live streaming αναμετάδοση. Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στην σημερινή ημερίδα, η οποία αποτελεί ένα σημαντικό ορόσημο της πανελλαδικής ενημερωτικής καμπάνιας ευαισθητοποίησης και κινητοποίησης του ΟΣΔΕΛ για τα πνευματικά δικαιώματα στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης και την ανάγκη αποτελεσματικής προστασίας τους. Βρισκόμαστε στα μέσα του 2026 και η παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη αποτελεί πλέον μια καθημερινή πραγματικότητα, η οποία αναδιαμορφώνει το οικοσύστημα του βιβλίου και του τύπου, επηρεάζοντας άμεσα εκδότες και εκδότριες, συγγραφείς, δημοσιογράφους, δημιουργούς, αλλά και επαγγελματίες της τεχνολογίας. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν αποτελεί πλέον μια μελλοντική προοπτική, αλλά είναι ήδη παρούσα στην παραγωγή, τη διάδοση και την κατανάλωση περιεχομένου. Για τον λόγο αυτό, η συζήτηση που ανοίγουμε σήμερα δεν αφορά μόνο τεχνολογία. Αφορά τον τρόπο με τον οποίο θα διασφαλίσουμε ότι η εξέλιξη αυτή θα συμβαδίζει με το σεβασμό στα πνευματικά δικαιώματα, τη βιωσιμότητα της δημιουργίας και τη δίκαιη αμοιβή όσων παράγουν πρωτότυπα έργα. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να λειτουργήσει ως ισχυρό εργαλείο και όχι απαραίτητα ως εχθρός, τον οποίον οφείλουμε να κατανοήσουμε και να αξιοποιήσουμε στο έπακρο, διασφαλίζοντας παράλληλα μια δίκαιη συνεργασία και το σεβασμό στην ανθρώπινη πνευματική διαδικασία. Τα δεδομένα από τη διεθνή σκηνή επιβεβαιώνουν την αναγκαιότητα για ισορροπία. Σε πρόσφατη παγκόσμια έρευνα διαφαίνεται ότι σχεδόν η μισή βιομηχανία του βιβλίου χρησιμοποιεί ήδη εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, ενώ παράλληλα και ταυτόχρονα το 86,4% των επαγγελματιών του χώρου εκφράζει έντονη ανησυχία για την έλλειψη ελέγχου και προστασίας στη χρήση προστατευόμενου περιεχομένου. Παράλληλα, ο Διεθνής Οργανισμός ΙΦΡΟ, στον οποίο ο ΟΣΔΕΛ είναι ενεργό μέλος, δημοσίευσε το νέο οδηγό διακυβέρνησης για την τεχνητή νοημοσύνη, υπογραμμίζοντας ότι η αδειοδότηση και η διαφάνεια αποτελούν απαραίτητες προϋποθέσεις για να οικοδομηθεί σχέση εμπιστοσύνης μεταξύ των τεχνολογικών εταιριών και της κοινότητας δημιουργών και εκδοτών. Η συζήτηση αυτή δεν αφορά μόνο την προστασία των δημιουργών και των εκδοτών. Αφορά ταυτόχρονα την ποιότητα της γνώσης, την αξιοπιστία της ενημέρωσης και τελικά τη δημοκρατία. Διότι αν τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης εκπαιδεύονται χωρίς κανόνες, χωρίς διαφάνεια και χωρίς σεβασμό στα πνευματικά δικαιώματα, υπονομεύεται το ίδιο το οικοσύστημα που παράγει πρωτότυπο, αξιόπιστο και ποιοτικό περιεχόμενο. Ως εκ τούτου υπάρχει βιώσιμος δρόμος και οι διεθνείς καλές πρακτικές μας τον υποδεικνύουν. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί η πρωτοποριακή συμφωνία του νορβηγικού οργανισμού Copinor, που υπογράφηκε τον περασμένο Φεβρουάριο για τη ρύθμιση της χρήσης περιεχομένου στην εκπαίδευση μοντέλων τεχνητής νοημοσύνης. Με ιδιαίτερη χαρά καλωσορίζουμε διαδικτυακά σήμερα στην ημερίδα μας την CEO της Copinor, την Hege Kundersen, η οποία θα μοιραστεί μαζί μας την εμπειρία της για την πρόσφατη αυτή
συνεργασία και βεβαίως θα μας μεταφέρει ότι η τεχνολογική καινοτομία μπορεί να συνυπάρξει με την προστασία των πνευματικών δικαιωμάτων και τη δίκαιη αμοιβή των δικαιούχων. Και όλα αυτά μέσα από το διάλογο και τη συνεργασία, μέσα από συμφωνίες αδειοδότησης δηλαδή. Την ίδια στιγμή η Ευρώπη επιχειρεί να διαμορφώσει τους κανόνες της νέας εποχής. Η πρόκληση πλέον δεν είναι μόνο η θέσπιση ενός σύγχρονου νομοθετικού πλαισίου, αλλά κυρίως η εφαρμογή του. Και αυτό μπορεί να γίνει μέσα από τη συνεργασία της πολιτείας, των οργανισμών συλλογικής διαχείρισης, των δημιουργών, των εκδοτών και βεβαίως των ίδιων των εταιριών τεχνολογίας. Κυρίες και κύριοι, στην Ελλάδα το τοπίο της τεχνητής νοημοσύνης διαμορφώνεται τώρα. Γι' αυτό λοιπόν σας καλούμε να μετατρέψουμε την επιφυλακτικότητα και το φόβο σε συνεργασία για τον σεβασμό της πνευματικής ιδιοκτησίας. Να διαμορφώσουμε συλλογικά ένα πλαίσιο που θα επιτρέπει στις εταιρείες τεχνολογίας να αναπτύξουν τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα αξιοποιώντας τις δυνατότητες της τεχνητής νοημοσύνης βεβαίως, αλλά και ταυτόχρονα προστατεύοντας με τρόπο σαφή και ορισμένο την πνευματική δημιουργία. Άρα αυτό που χρειαζόμαστε, τελειώνοντας, είναι να μετατρέψουμε την επιφυλακτικότητα σε γνώση, τον προβληματισμό σε ουσιαστικό διάλογο και το διάλογο σε συγκεκριμένες λύσεις. Να διαμορφώσουμε από κοινού ένα θεσμικό πλαίσιο που θα επιτρέπει στην τεχνητή νοημοσύνη να εξελίσσεται με κανόνες, διαφάνεια και σεβασμό στα πνευματικά δικαιώματα, διασφαλίζοντας το μέλλον του βιβλίου, του τύπου και της ανθρώπινης δημιουργίας. Σας ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας και από μένα. Σε όλο τον κόσμο και σε κάθε επίπεδο πραγματοποιούνται εκατοντάδες ημερίδες, συνέδρια, συζητήσεις για την τεχνητή νοημοσύνη. Με ομιλητές που επιχειρηματολογούν με ένταση, πάθος για την τεχνητή νοημοσύνη. Που όμως όλο και πιο συχνά οι ομιλίες τους είναι γραμμένες από την τεχνητή νοημοσύνη. Όλο και πιο συχνά παραδίδουμε τη μνήμη μας και τη σκέψη μας στην ευκολία της μηχανής. Όλο και πιο συχνά ενδίδουμε στην ευκολία του έτοιμου, του άκοπου, της δάνειας σκέψης, της μη σκέψης. Επιτρέψτε μου να πω, εμείς όχι. Ωστόσο βρισκόμαστε πλέον στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης, σε μια ίσως πρώιμη φάση της και ενώπιον της απρόβλεπτης γιγάντωσής της. Αρκετοί ακόμα αναρωτιούνται, μα είναι η απειλή πραγματική? Η απάντηση είναι ναι. Είναι η πρώτη φορά ίσως στην ανθρώπινη ιστορία που το δημιούργημα του ανθρώπου έχει σχεδόν ξεπεράσει το δημιουργό του. Και όχι ως προς μια επιμέρους λειτουργία του, όπως παραδείγματος χάρη κάνει το κομπιουτεράκι, πιο γρήγορα κάνει τις πράξεις από ότι ο άνθρωπος και πιο εύκολα, αλλά για πρώτη φορά το δημιούργημα ανταγωνίζεται τον άνθρωπο στην πιο πυρηνική, την πιο κεντρική του δύναμη, που είναι η ίδια η σκέψη του. Ο άνθρωπος έχει σχεδόν δημιουργήσει κάτι που φαντάζει ανώτερο από τον ίδιο και γνωρίζουμε ότι το ανώτερο στη φύση ανακτά τον έλεγχο και την εξουσία εν τέλει. Όλοι βλέπουμε ότι διαρκώς αναφύονται έργα τα οποία είναι γεννήματα αυτής της νέας υβριδικής γενοποιού δυνάμεως της τεχνητής νοημοσύνης, που για να γεννηθεί όμως ή καλύτερα για να μιμηθεί έχει χρησιμοποιήσει, ορθότερα έχει σφετεριστεί ολόκληρη την ανθρώπινη υπάρχουσα γνώση σε ανύποπτο χρόνο και χωρίς καμία περιστολή απέναντι στα πνευματικά δικαιώματα. Ως ανθρωπότητα δεν πρέπει να χάσουμε τον έλεγχο αυτής της εκρηκτικής δύναμης που κατέχουμε ως ανθρώπινο είδος. Πρέπει να κρατήσουμε την τεχνητή νοημοσύνη ως ένα χρήσιμο πυρηνικό όπλο και να μην επιτρέψουμε να εκραγεί στα ίδια μας τα χέρια. Και σε αυτή
τη στράτευση συμπορευόμαστε σίγουρα όλοι. Ο Οργανισμός Συλλογικής Διαχείρισης Έργων του Λόγου, ο οποίος έχει ως καταστατικό σκοπό τη συλλογική διαχείριση και προστασία των πνευματικών και συγγενικών δικαιωμάτων, επιτελεί πραγματικά σημαντικό έργο με ένα ευρύ φάσμα πρωτοβουλειών. Αυτή η μερίδα είναι ένα μικρό δείγμα. Ο ΟΣΔΕΛ αποτελεί ένα σημαντικό πυλώνα της διαρκούς και επίμονης εκστρατείας της κυβέρνησης για την υπεράσπιση των πνευματικών δικαιωμάτων. Το Υπουργείο Πολιτισμού έχει κομβικό ρόλο, όπως σωστά είπε ο Πρόεδρος, στη συστράτευση για την υπεράσπιση της πνευματικής δημιουργίας. Πρόσφατα φέραμε τον 5179, ο οποίος συμβάλλει στην βελτίωση της προστασίας των πνευματικών δικαιωμάτων και την αποτελεσματική αντιμετώπιση της πειρατείας στο διαδίκτυο. Και από ό,τι ακούω και συζητάμε, αυτό πρέπει να έρθει και να κουμπώσει και πάνω στα δικαιώματα του βιβλίου. Όχι μόνο στα δικαιώματα έργων και οπτικοακουστικών κυρίως δημιουργιών. Παράλληλα νομοθετήσαμε διατάξεις με τις οποίες ισχυροποιήσαμε τον ΟΠΗ, καθιστώντας το πιο ευέλικτο στο να αντιμετωπίζει ενδεχόμενες παραβιάσεις της νομοθεσίας. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να δούμε το βιβλίο, πώς θα προστατεύσουμε και το δημιουργό του και τον εκδότη, όλους αυτούς που έχουν δικαιώματα κάθε είδους από αυτή τη δημιουργία. Από την άλλη, διαρκώς συστηματοποιούμε τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στη διαχείριση των αντικειμένων του Υπουργείου Πολιτισμού. Μεριμνώντας διαρκώς όμως ώστε η τεχνητή νοημοσύνη να είναι το εργαλείο στην υπηρεσία μας και όχι εμείς ακολουθητές της. Η Υπουργός Πολιτισμού Λίνα Μενδώνη πρόσφατα παρουσίασε τις δράσεις και τις πρωτοβουλίες του ΥΠΟ για την ενσωμάτωση και αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης στον πολιτισμό. Η αξιοποίηση της τεχνικής νοημοσύνης από το ΥΠΟ εντάσσεται στην Εθνική Στρατηγική για την Τεχνητή Νοημοσύνη, αποτελώντας κεντρική κυβερνητική προτεραιότητα, ώστε η Ελλάδα να βρεθεί στην πρώτη γραμμή των διεθνών εξελίξεων στον τομέα αυτών. Γνωρίζετε ότι όλη η Ευρώπη είναι πίσω, δεν είμαστε μόνο εμείς. Η Αμερική είναι πιο μπροστά, σε άλλη όμως ράγα από αυτή την οποία εμείς έχουμε αποφασίσει και έχουμε επιλέξει να ακολουθήσουμε. Ζητούμενο είναι η ομαλή ενσωμάτωση και αποτελεσματική αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης στον πολιτιστικό τομέα. Το Υπουργείο Πολιτισμού προχώρησε στο σχεδιασμό και την έναρξη υλοποίησης μιας συνεκτικής στρατηγικής, η οποία εξειδικεύεται μέσα από ένα πλέγμα στοχευμένων δράσεων που καλύπτουν τόσο την πολιτιστική κληρονομιά όσο και το σύγχρονο πολιτισμό. Θέλουμε να είμαστε μπροστά στις εξελίξεις και να αξιοποιήσουμε τα εργαλεία που μας παρέχει η τεχνητή νοημοσύνη, πάντα για τον άνθρωπο. Κλείνοντας, θέλοντας να εκφράσω την ακράδαντη πεποίθησή μου, επιστρέφοντας πάλι στον άνθρωπο, καθώς από αυτόν κάθε τι εκπορεύεται και αυτόν κάθε τι πρέπει να υπηρετεί. Ότι το ανθρώπινο μπορεί να είναι μεγαλειώδες και το μεγαλείο ανήκει μόνο στο ανθρώπινο. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να είναι μεγαλειώδης μόνο αν υπηρετεί και εξυψώνει τον άνθρωπο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Να πω ότι στην αρχή που ξεκίνησαν να μιλάνε και μιλούσα στο τηλέφωνο δεν ήταν από αγένεια. Μιλούσα με τον Υπουργό Ανάπτυξης, τον Τάκη Θεοδωρικάκο, προκειμένου να ολοκληρώσουμε και να τελειώσουμε μια διάταξη που έχει να κάνει με την ενιαία τιμή βιβλίου. Και αυτό το κολπάκι, να πούμε, κάπως σε 20-30 μέρες από την έκδοση ενός βιβλίου να το βαφτίζουμε μεταχειρισμένο και να μπορούμε να το πουλάμε σε ό,τι τιμή θέλουμε. Αυτό πρέπει να τελειώσει και νομίζω ότι είμαστε πρώτων θυρών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το ενδιαφέρον που δείχνετε για κάτι το οποίο για κάποιους μπορεί να φαντάζει ελιτίστικο όλο αυτό που γίνεται, αλλά δεν είναι. Πρέπει να μας καταλάβουν όλοι. Ξέρετε, αν όλοι όμως το θεωρούμε ελιτίστικο, αυτό λέγεται αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Αν και εγώ το λέω ελιτίστικο και εσείς το λέτε ελιτίστικο και όλοι, τότε είναι ελιτίστικο, αλλά δεν είναι ελιτίστικο. Αυτό πρέπει να καταλάβουμε. Καλή δύναμη και καλό καλοκαίρι σε όλους.